μαζί μου για ένα vlog. Θα πάμε στο μάρκετ όταν είμαστε στη διαδρομή. Φτάσαμε. Ήρθαμε σε ένα μαγαζί, το Flying Tiger. Είναι όλα τόσο cute. Θες να παίξεις τίποτα άλλο? Σου είσαι από πίσω παρά. Φτάσαμε και τα ποπκορνάκια μας. Βούσε ένα λίτι. Λοιπόν, μόλις έφτασα στο σπίτι μου, σπιτάκι μου. Και τώρα θα σας κάνω ένα haul. Τι πήρα. Λοιπόν, πήρα από Zara αυτή εδώ την μπλουζίτσα. Είναι φαλιά και έχει ένα αρκουδάκι και μου αρέσει πάρα πολύ. Πήρα αυτό εδώ το σετ που μέσα έχει όλα αυτά τα πραγματάκια, συνδετηράκι, ζελοτέιπ, ψαλιδάκι και τέτοιο. Μπορεί να μπει στο κόσμο διαδίκτυο. Διάφορα. Λίλη, κάνε τέλος πάντων, μετά πήρα από εκεί ακόμα Μιλάνο με ένα λιπλό. Παιδιά, το ψάχνω παντού και δεν το βρίσκω, δηλαδή να μην υπάρχει ένα διάφανο και είναι διάφανο και είναι ουσιαστικά κάτι σαν υδάτωση για ταχεία και παιδιά είναι καταπληκτικό. Παίζει να είναι το πρώτο μου λιπλός από εκεί. Μετά πήρα αυτό εδώ το κλειφιτζούρι. Και άλλο πήρα. Ωραία, παιδιά, αυτά καταχάρηκα τα κέρδισα. Τα κέρδισα σε ένα από αυτά τα μηχανήματα με τις δαγκάνες, με την πρώτη προσπάθεια. Πήρα επίσης αυτό εδώ το χαρακάκι, είναι τόσο cute. Αυτές εδώ τις καραμελίστες με τη σπηρηθία μου. Πήρα αυτό εδώ το στυλό, παίζει να είναι δεύτερη φορά. Και παιδιά, αλλά κοιτάξτε πόσο cute είναι. Έχει και μια γατούλα εδώ, είναι τέλειο. Και γράφει ροζ. Αυτό το στυλό μου το πήρε η μαμά μου. Και αυτό εδώ το στυλό. Ναι, μπλε μελάνι. Αυτά πήρα. Ελπίζω να σας άρεσε το short. Αν δεν σας άρεσε, πατήστε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!